Τίποτα δεν μας σταματά. Πραγματικά είμαστε τόσο κοντά. Η πρόκριση στα χέρια αυτού του τίμιου γίγαντα. Το τελευταίο χάλκινο μετάλλιο ήταν στον πόντο. Και αυτό εδώ θα είναι όχι με λιγότερο suspense. Λες, για να πάρουμε ένα ρημάδι μετάλλιο μετά από 16 χρόνια πρέπει να δώσουμε την ψυχή μας εδώ μέσα. Αργύρης Καμπούρης. 101-102. Και μόνο 4 δευτερόλεπτα. Προσοχή μόνο, μην επωφεληθούν οι Σοβιετικοί από αυτά τα 4 δευτερόλεπτα. Μπράβο Γιάννη. Η πρώτη μπαίνει 91-89. Μία ακόμα. Ακριβώς 4 δευτερόλεπτα. Time out δεν υπάρχει. Θα τη βάλει. 92-89. Προσοχή. Ο Βάλτερς για τον Γιωβάησα στο 3 πόντων. Και η μπάλα έξω. Πίεση. Αν το κάνουν, να το κάνουν από μακριά. Από το κέντρο ο Γιάντουνεν. Τέλος, λύτρωση. Είναι το τέλος. Η ελληνική ομάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Η ελληνική ομάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Φέρτε τις σαμπάνιες που ήταν 16 χρόνια στα ψυγεία τώρα. Ελλάδα, Φινλανδία 92-89, το χάλκινο μετάλλιο σε γαλανόλευκο στήθος.